Μάθημα 1. Σχεδιασμός εκδηλώσεων. Γεια σου Άννα, έχεις κάνει ακόμα κράτηση για την εκδήλωση? Όχι ακόμη. Αναρωτιόμουν αν έπρεπε να φέρουμε το δικό μας φαγητό. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα μπορούσε να εξοικονομήσει χρήματα και να μας επιτρέψει να απολαύσουμε τα αγαπημένα μας. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορούμε να το κάνουμε πιο προσωπικό με σπιτικά πιάτα. Αληθείς. Τι είδους φαγητό πιστεύετε ότι πρέπει να φέρουμε? Ίσως ένα μείγμα από ορεκτικά και επιδόρπια, αυτό καλύπτει όλες τις βάσεις. Υπέροχο σχέδιο. Μπορώ να ετοιμάσω μερικά σνακ ενώ εσείς χειρίζεστε επιδόρπια. Ακούγεται τέλειο. Έχετε υπόψη σας κάποιο συγκεκριμένο σνακ? Σκεφτόμουν να φτιάξω μερικά πικάντικα νάτσος. Είναι πάντα επιτυχία. Μάθημα 2. Εξερευνώντας την Ταϊλάνδη. Καλημέρα Άννα, έχεις σκεφτεί το ταξίδι μας στην Ταϊλάνδη? Ναι. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος. Θα πρέπει να εξετάσουμε τις επιλογές μεταφοράς εντός της Ταϊλάνδης. Οριστικά. Έχω ακούσει ότι τα τρένα μπορούν να είναι ένας γραφικός τρόπος να ταξιδέψεις. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Επιπλέον, είναι πιο φιλικό προς το περιβάλλον. Αληθείς. Τι γίνεται με τα λεωφορεία, συχνά συνδέουν καλά τις μικρότερες πόλεις. Τα λεωφορεία είναι υπέροχα. Μπορούν επίσης να είναι φιλικά προς τον προϋπολογισμό. Ακριβώς. Έχετε σκεφτεί να νοικιάσετε ένα σκούτερ? Έχω. Ακούγεται διασκεδαστικό, αλλά η ασφάλεια είναι σημαντική. Απολύτως. Πρέπει επίσης να ελέγξουμε τους κανόνες κυκλοφορίας πριν πάμε. Μάθημα 3. Περιπέτειες στη φύση. Γεια σου Άννα, σκεφτόμουν να επισκεφτώ σύντομα τη λίμνη. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Θα μπορούσαμε ακόμη και να δοκιμάσουμε κάποια παρατήρηση πουλιών εκεί. Ναι. Υπάρχουν τόσα πολλά όμορφα πουλιά γύρω από τις λίμνες. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Πρέπει να προγραμματίσουμε μια ημερήσια εκδρομή. Απολύτως. Μπορούμε να κάνουμε ένα πικνίκ και να απολαύσουμε το τοπίο. Αυτή είναι μια τέλεια ιδέα. Τι άλλο να φέρουμε? Ίσως μερικά κιάλια για παρατήρηση πουλιών και μια κάμερα για να απαθανατήσει στιγμές. Υπέροχες προτάσεις. Θα φέρω και μια κουβέρτα για να καθίσουμε. Μάθημα 4. Υγιή φρούτα. Γεια σου Άννα, διάβαζα για νόστιμα φρούτα, ειδικά μήλα και ακτινίδια. Μου αρέσουν και τα δύο. Γνωρίζατε ότι είναι γεμάτα με θρεπτικά συστατικά? Ναι. Τα μήλα είναι εξαιρετικά για φυτικές ίνες και το ακτινίδιο είναι πλούσιο σε βιταμίνη C. Ακριβώς. Η κατανάλωση ποικιλίας φρούτων είναι τόσο σημαντική για την υγεία μας. Γνωρίζατε ότι περίπου το 10% των θρεπτικών συστατικών που χρειαζόμαστε προέρχονται από φρούτα? Αυτό είναι αλήθεια. Δίνουν χρώμα και γεύση στα γεύματά μας επίσης. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος για να απολαύσετε τα φρούτα? Μου αρέσει να φτιάχνω φρουτοσαλάτες ή σμούδις. Δροσίζουν. Είναι υπέροχες επιλογές. Τα απολαμβάνω και στο γιαούρτι. Μάθημα 5. Κατανόηση του αντίκτυπου. Καλημέρα Άννα, έχεις σκεφτεί πως πρέπει να αφαιρεθούν κάποια πράγματα για ανάπτυξη? Ναι. Είναι ενδιαφέρον πως η αλλαγή μπορεί να είναι απαραίτητη για να προχωρήσουμε.
Ακριβώς. Μερικές φορές, αυτό που κρατάμε μπορεί να εμποδίσει την πρόοδό μας. Δικαίωμα. Είναι σαν να αφήνεις χώρο για νέες ευκαιρίες στη ζωή. Ποια πιστεύετε ότι είναι μερικά πράγματα που οι άνθρωποι αγωνίζονται να αφήσουν? Συχνά είναι προηγούμενες εμπειρίες ή αρνητικές επιρροές που τους κρατούν πίσω. Ναι. Αλλά η αναγνώριση αυτού είναι το πρώτο βήμα προς τη βελτίωση. Απολύτως. Ωστόσο, χρειάζεται θάρρος για να γίνουν αυτές οι αλλαγές. Οριστικά. Αλλά μόλις το κάνουμε, μπορεί να οδηγήσει σε ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 6. Υγιεινή διατροφή. Για σου Άννα, με την παχυσαρκία σε άνοδο, είναι σημαντικό να διαχειριζόμαστε την πρόσληψη τροφής. Απολύτως. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να λιμοκτονούμε. Δικαίωμα. Όλα έχουν να κάνουν με το μέτρο και τη λήψη υγιεινών επιλογών. Ακριβώς. Η ισορροπημένη διατροφή συμβάλλει σημαντικά στην ευημερία μας. Ποιοι πιστεύετε ότι είναι μερικοί εύκολοι τρόποι διατήρησης υγιεινών διατροφικών συνηθιών? Πιστεύω ότι η προετοιμασία γευμάτων μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή ανθυγιεινών επιλογών της τελευταίας στιγμής. Αυτό είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Ο προγραμματισμός των γευμάτων εκ των προτέρων κάνει μεγάλη διαφορά. Ναι. Επίσης, η ενσωμάτωση περισσότερων φρούτων και λαχανικών είναι απαραίτητη. Οριστικά. Είναι γεμάτα με θρεπτικά συστατικά και χαμηλά σε θερμίδες. Μάθημα 7. Έβρεση πληροφοριών. Καλημέρα Άννα, πρέπει να βρω το γραφείο πληροφοριών σε αυτό το μέρος. Είναι στον πρώτο όροφο κοντά στην είσοδο. Τέλειος. Είναι εύκολο να εντοπιστεί. Ναι, έχει μεγάλο σημάδι, οπότε δεν μπορείτε να το χάσετε. Αυτό είναι χρήσιμο. Τι είδους πληροφορίες μπορώ να βρω εκεί? Παρέχουν χάρτες, χρονοδιαγράμματα εκδηλώσεων και γενική βοήθεια. Μεγάλος. Σίγουρα θα σταματήσω. Το έχεις χρησιμοποιήσει πριν? Ναι, το έκανα όταν το επισκέφτηκα για πρώτη φορά. Ήταν πραγματικά χρήσιμη. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Είναι πάντα ωραίο να έχεις υποστήριξη σε νέα μέρη. Μάθημα 8. Υγιεινές αγορές. Για σου Άννα, νομίζω ότι ο διάδρομος υγιεινής διατροφής πρέπει να έχει αυτό που χρειαζόμαστε. Έχεις δίκιο. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για θρεπτικές επιλογές. Εντάξει, ας μαζέψουμε όλα όσα χρειαζόμαστε για τα υγιεινά μας γεύματα. Ναι. Θα πάρω μερικά δημητριακά ολικής αλέσεως και ξηρούς καρπούς. Τέλειος. Θα ψάξω για φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Μεγάλη επιλογή. Τα φρέσκα προϊόντα είναι απαραίτητα για μια ισορροπημένη διατροφή. Οριστικά. Έχετε κάποια αγαπημένα που θέλετε να συμπεριλάβετε? Λατρεύω τα αβοκάντο και το σπανάκι. Είναι τόσο ευέλικτη. Καλές επιλογές. Θα πάρω και μερικά μούρα για σμούδις. Μάθημα 9. Παράκτια ζωή. Καλημέρα Άννα, σκέφτομαι τα χωριά γύρω από την ακτογραμμή. Λατρεύω τα παραθαλάσσια χωριά. Έχουν μια τόσο μοναδική γοητεία. Ναι. Η γεωργία είναι επίσης σημαντική σε αυτές τις περιοχές, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον πως η γεωργία προσαρμόζεται στα παράκτια περιβάλλοντα. Έχετε επισκεφθεί κάποιο διάσημο παραθαλάσσιο χωριό?
Ναι, επισκέφτηκα ένα στο Πέι. Ήταν όμορφα με πολύχρωμα σπίτια. Έχω ακούσει ότι το Πέι φημίζεται και για τα θαλασσινά του. Είναι. Τα φρέσκα ρολά στα εκεί πρέπει να τα δοκιμάσετε. Ακούγεται νόστιμο. Θα ήθελα να το ζήσω κάποια μέρα. Μάθημα 10. Μονοπάτια της φύσης. Γεια σου Άννα, άκουσα ότι υπάρχει ένα όμορφο μονοπάτι στα κοντινά βουνά. Ο αλήθεια, λατρεύω την πεζοπορία. Έχετε πάει ακόμα εκεί? Όχι ακόμα, αλλά είμαι πρόθυμος να το εξερευνήσω. Τι σας αρέσει στην πεζοπορία? Απολαμβάνω τον καθαρό αέρα και την εκπληκτική θέα από την κορυφή. Το ίδιο και εδώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι επίσης μια υπέροχη προπόνηση. Προτιμάς την πεζοπορία μόνος ή με φίλους? Μου αρέσουν και τα δύο. Η πεζοπορία με φίλους μπορεί να είναι πιο διασκεδαστική και ενθαρρυντική. Αληθής. Θα πρέπει να σχεδιάσουμε μια πεζοπορία μαζί κάποια στιγμή. Μάθημα 11. Αγκαλιάζοντας την απλότητα. Γεια σου Άννα, αλήθεια, τι έχετε μάθει μέχρι τώρα? Λοιπόν, πρόκειται για το να αγκαλιάζουμε την απλότητα και να βρίσκουμε χαρά στα μικρά πράγματα. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Πώς το εφαρμόζεις αυτό στη ζωή σου? Προσπαθώ να γεμίζω το χώρο μου και να επικεντρώνομαι σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Μπορεί να είναι απελευθερωτικό, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Το να ζω απλά με βοηθάει να εκτιμώ τις καθημερινές στιγμές. Συμφωνώ. Έχετε βρει κάποιες συγκεκριμένες πρακτικές που σας βοηθούν? Ναι, το ημερολόγιο και ο διαλογισμός είναι πραγματικά ευεργετικά για μένα. Αυτό είναι υπέροχο. Έχω ακούσει ότι η επίγνωση μπορεί επίσης να ενισχύσει την εστίασή σας. Μάθημα 12. Σκεπτικό δώρο. Καλημέρα Άννα, σκέφτομαι πως οι αντίκες κάνουν επίσης υπέροχα δώρα για φίλους στο σπίτι. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μοναδικά και έχουν μια προσωπική πινελιά. Ακριβώς. Ποια είδη αντίκες πιστεύετε ότι είναι καλύτερα για δώρα? Τα vintage κοσμήματα είναι πάντα επιτυχία. Έχει μια διαχρονική απήχηση. Αυτό είναι αλήθεια. Και τι γίνεται με τα διακοσμητικά αντικείμενα? Ναι. Ένα όμορφο βάζο ή μια στάμπα αντίκα με κορνίζα μπορεί να φωτίσει ένα σπίτι. Υπέροχες ιδέες. Έχετε κάνει πρόσφατα δώρα αντίκες? Έδωσα στον φίλο μου ένα vintage βιβλίο μαγειρικής. Της άρεσε. Αυτό είναι ένα τόσο προσεγμένο δώρο. Στοιχηματίζω ότι πυροδότησε κάποια νοσταλγία. Μάθημα 13. Ταξιδιωτικά σχέδια. Γεια σου Άννα, στην πραγματικότητα σκεφτόμουν να πάω ένα σύντομο ταξίδι. Τι λέτε για εσάς? Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Σκέφτηκα και εγώ μια απόδραση. Πού θέλετε να πάτε? Σκέφτομαι να επισκεφτώ τα βουνά για καθαρό αέρα. Μεγάλη επιλογή. Λατρεύω τα βουνά. Κάποια συγκεκριμένα μονοπάτια στο μυαλό? Ναι, υπάρχει ένα όμορφο μονοπάτι για το οποίο άκουσα. Έχει εκπληκτική θέα. Εκπληκτική επιτυχία. Θα ήθελα να κάνω πεζοπορία εκεί. Η φύση πάντα με αναζωογονεί. Το ίδιο και εδώ.
Ταξιδεύετε συνήθως μόνοι ή με φίλους? Προτιμώ να πηγαίνω με φίλους. Κάνει την εμπειρία πιο διασκεδαστική. Συμφωνώ. Η κοινή χρήση περιπέτειων δημιουργεί αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 14. Αναβαθμίσεις δωματίων. Γεια σου Άννα, έψαχνα για σουίτες που ήταν διαθέσιμες με επιπλέον κόστος. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πόσο θα ήταν η αναβάθμιση σε σουίτα? Είναι $100 επιπλέον αναδιανυκτέρευση. Πιστεύετε ότι αξίζει τον κόπο? Εάν περιλαμβάνει περισσότερες ανέσεις, μπορεί να είναι μια καλή συμφωνία. Ακριβώς. Ένα μεγαλύτερο δωμάτιο με θέα θα μπορούσε να βελτιώσει την εμπειρία. Και μερικές φορές οι σουίτες διαθέτουν επίσης δωρεάν πρωινό. Αυτό είναι ένα ωραίο προνόμιο. Έχετε μείνει ποτέ σε σουίτα? Ναι, μια φορά. Ο επιπλέον χώρος ήταν τόσο χαλαρωτικός. Μπορώ να φανταστώ. Είναι ωραίο να έχεις ξεχωριστό χώρο για να χαλαρώνεις. Μάθημα 15. Δημιουργική μαγειρική. Καλημέρα Άννα, μου αρέσει να δημιουργώ ελκυστικό περιεχόμενο, να μοιράζομαι συνταγές και τεχνικές στάιλιν φαγητού. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μου αρέσει επίσης να μαγειρεύω και να δοκιμάζω νέες συνταγές. Ποιο είναι το αγαπημένο σας είδος κουζίνας για εξερεύνηση? Λατρεύω το ιταλικό φαγητό. Οι γεύσεις είναι πλούσιες και ανακουφιστικές. Τα ιταλικά είναι νόστιμα. Έχετε ένα πιάτο με την υπογραφή? Ναι, φτιάχνω ένα φανταστικό σπιτικό λαζάνια. Τι γίνεται με εσάς? Είμαι υπέροχος στο να φτιάχνω τηγανιτά πιάτα με φρέσκα λαχανικά. Μίμη. Το τηγάνισμα διατηρεί τις γεύσεις ζωντανές και τραγανές. Ακριβώς. Είναι επίσης γρήγορο και υγιεινό. Μάθημα 16. Δίγλωσσες πινακίδες. Γεια σου Άννα, παρατήρησα ότι οι πινακίδες είναι και στα αγγλικά και στην τοπική γλώσσα. Καλό να το ξέρετε. Διευκολύνει τους ταξιδιώτες. Υπάρχουν άλλες επιλογές? Ναι, ορισμένα μέρη προσφέρουν ξεναγήσεις σε πολλές γλώσσες. Αυτό είναι χρήσιμο. Επιτρέπει σε όλους να κατανοήσουν την ιστορία και τον πολιτισμό. Ακριβώς. Ενισχύει επίσης τη συνολική εμπειρία της επίσκεψης σε ένα μέρος. Εκτιμώ όταν τα μέρη περιλαμβάνουν τέτοια. Και εγώ. Δείχνει σεβασμό για διαφορετικούς πολιτισμούς και επισκέπτες. Έχετε βιώσει τέτοιες περιοδίες? Ναι, συμμετείχα σε μια πολιτιστική περιοδία στην Ισπανία και ήταν φανταστικό. Μάθημα 17. Τεχνικές χαλάρωσης. Καλημέρα Άννα, έχω εξερευνήσει εξαιρετικούς τρόπους χαλάρωσης. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να βρω αποτελεσματικές τεχνικές χαλάρωσης. Ένα από τα αγαπημένα μου είναι η γιόγκα. Πραγματικά ηρεμεί το μυαλό και το σώμα μου. Έχω ακούσει ότι η γιόγκα είναι εξαιρετική για την ανακούφιση από το άγχος. Πρέπει να το δοκιμάσω. Ναι, είναι τέλειο και για ευελιξία. Έχετε δοκιμάσει διαλογισμό? Όχι ακόμα, αλλά είμαι περίεργος γι' αυτό. Πώς βοηθάει? Βελτιώνει την εστίαση και σας βοηθά να καθαρίσετε το μυαλό σας. Θα πρέπει να του δώσεις μια ευκαιρία. Θα το κάνω. Νομίζω ότι τόσο η γιόγκα όσο και ο διαλογισμός θα μπορούσαν να με ωφελήσουν. Οριστικά. Ας παρακολουθήσουμε ένα μάθημα κάποια στιγμή για να ξεκινήσουμε.
Μάθημα 18. Εργασία μαζί. Γεια σου Άννα, νομίζω ότι είναι σημαντικό να μας βλέπεις να δουλεύουμε πιο στενά για τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε καλύτερα μαζί παρά μόνοι. Συμφωνώ απόλυτα. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικά αποτελέσματα. Ναι. Η Ευρώπη είναι ισχυρότερη όταν το κάνουμε αυτό. Έχετε δει κάποιο παράδειγμα αυτού? Οριστικά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση προωθεί τη συνεργασία μεταξύ των χωρών μελών. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως η ενότητα μπορεί να ενισχύσει την πρόοδο. Και προωθεί την πολιτιστική ανταλλαγή, η οποία είναι εμπλουτιστική για όλους τους εμπλεκόμενους. Απολύτως. Σε ποιους τομείς πιστεύετε ότι θα μπορούσαμε να βελτιώσουμε? Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να επικεντρωθούμε περισσότερο σε βιώσιμες πρακτικές και καινοτομίες. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η βιωσιμότητα είναι ζωτικής σημασίας για το μέλλον μας. Μάθημα 19. Ευρήματα μόδας. Γεια σου Άννα, τι θα λέγατε για αυτή τη φλωράλ φούστα, είναι χαριτωμένο. Ναι, είναι υπέροχο. Μου αρέσουν πολύ τα χρώματα. Νομίζω ότι θα σου φαινόταν υπέροχο. Θα το δοκιμάσετε. Στα σίγουρα. Λατρεύω τα floral μοτίβα, ειδικά την άνοιξη. Φωτίζουν πραγματικά ένα ντύσιμο. Με τι θα το συνδυάζατε? Μάλλον θα φορούσα ένα απλό λευκό τόπ για να το κρατήσω ισορροπημένο. Αυτό ακούγεται σαν τέλειο τέρι. Φοράς συχνά φούστες? Όχι συνέχεια, αλλά μου αρέσει να τα φοράω για ειδικές περιστάσεις. Μπορούν να είναι τόσο ευέλικτα. Μπορείτε να τα ντύσετε πάνω ή κάτω. Μάθημα 20. Βασικά στοιχεία συσκευασίας. Καλημέρα Άννα, νομίζω ότι 2 ζευγάρια παπούτσια είναι αρκετά για ένα σύντομο ταξίδι. Αυτό ακούγεται λογικό. Τι γίνεται με τα προϊόντα περιποίησης, να φέρω το δικό μου? Οριστικά. Είναι πάντα καλό να έχετε τα αγαπημένα σας προϊόντα στη διάθεσή σας. Αληθής. Δεν μπορώ να ταξιδέψω χωρίς τη ρουτίνα περιποίησης της επιδερμίδας μου. Το ίδιο και εδώ. Με κάνει να νιώθω πιο άνετα όταν λείπω. Συσκευάζω συνήθως μπουκάλια μεγέθους ταξιδιού για να εξοικονομήσω χώρο. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Έχετε λίστα συσκευασίας? Ναι, με βοηθάει να παραμένω οργανωμένος και να μην ξεχνάω τίποτα. Πρέπει να αρχίσω να χρησιμοποιώ ένα. Θα έκανε τη συσκευασία λιγότερο αγχωτική. Μάθημα 21. Fitness Inspiration. Γεια σου Άννα, παρατήρησα ότι έχεις μη σαν τους δικούς σου. Είναι αρκετά ελκυστικό. Ευχαριστώ Γιάννη. Δουλεύω σκληρά γι' αυτό. Έχετε κάποια συμβουλή? Ναι. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Οι τακτικές προπονήσεις κάνουν μεγάλη διαφορά. Συμφωνώ. Επικεντρώνομαι επίσης σε μια ισορροπημένη διατροφή για να τροφοδοτήσω τις προπονήσεις μου. Αυτό είναι σημαντικό. Ποια είδη ασκήσεων απολαμβάνετε περισσότερο? Λατρεύω την προπόνηση δύναμης και τη γιόγκα. Συμπληρώνουν το ένα το άλλο καλά. Εξαιρετικές επιλογές. Θα πρέπει να προσπαθήσω να προσθέσω τη γιόγκα στη ρουτίνα μου. Θα το λατρέψεις. Βοηθά στην ευελιξία και τη χαλάρωση. Ακούγεται τέλειο. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε σε φόρμα. Μάθημα 22. Υποστήριξη φιλίας.
Καλημέρα Άννα, σημαίνει πολλά για μένα που είμαι τυχερός που σε έχω ως υποστηρικτική φίλη. Το συναίσθημα είναι αμοιβαίο. Εκτιμώ επίσης την ενθάρρυνση σας. Είναι υπέροχο να έχεις κάποιον να μοιραστείς προκλήσεις και επιτυχίες. Ναι. Μπορούμε πάντα να σηκώνουμε ο ένας τον άλλον όταν οι καιροί είναι δύσκολοι. Ακριβώς. Δημιουργεί έναν ισχυρό δεσμό μεταξύ μας. Και είναι σημαντικό να γιορτάζουμε ο ένας τα επιτεύγματα του άλλου. Απολύτως. Μπράβο στη φιλία μας και όλες τις καλές στιγμές που έρχονται. Εβίβα. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στους στόχους μας. Ανυπομονώ. Μαζί μπορούμε να πετύχουμε καταπληκτικά πράγματα. Μάθημα 23. Τοπικές γνώσεις. Γεια σου Άννα, είσαι εξοικειωμένη με την περιοχή εδώ γύρω. Ναι, μένω εδώ για λίγο. Είναι ένα ωραίο μέρος. Είναι υπέροχο να το ακούς. Εάν χρειάζομαι βοήθεια, μπορώ να σας ζητήσω βοήθεια. Φυσικά. Μην ανησυχείτε, μπορούμε να σας βοηθήσουμε με οτιδήποτε χρειαστείτε. Το εκτιμώ αυτό. Κάποια αγαπημένα μέρη που προτείνετε. Οριστικά. Υπάρχει ένα υπέροχο καφέ με φανταστικά αρτοσκευάσματα σε κοντινή απόσταση. Ακούγεται νόστιμο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου γλυκό εκεί? Λατρεύω το κρουασάν αμυγδάλου τους. Είναι τόσο ξεφλουδισμένο και βουτυρωμένο. Μίμη. Θα πρέπει να το δοκιμάσω. Μάθημα 24. Σπάνιες ανακαλύψεις. Γεια σου Άννα, ήξερες ότι ορισμένα φυσικά φαινόμενα μπορεί να είναι αρκετά σπάνια και συναρπαστικά. Αυτό είναι πραγματικά συναρπαστικό. Ποια είναι μερικά παραδείγματα? Λοιπόν, πράγματα όπως βιοφωτάβιες παραλίες ή σπάνιες ανθοφορίες. Ουάου! Πάντα ήθελα να δω μια βιοφωταυγή παραλία. Είναι μαγικό. Το νερό λάμπει τη νύχτα λόγω μικροσκοπικών οργανισμών. Ακούγεται απίστευτο. Βρίσκεται σε πολλά μέρη. Κυρίως σε τροπικές περιοχές. Έχετε επισκεφθεί κανένα μοναδικό μέρος? Ναι, επισκέφτηκα ένα εθνικό πάρκο με εκπληκτικούς καταράκτες. Αυτό είναι καταπληκτικό. Οι καταράκτες έχουν τόσο ηρεμιστικό αποτέλεσμα. Μάθημα 25. Καθημερινή μετακίνηση. Γεια σου Άννα, πώς πηγαίνεις συνήθως στη δουλειά? Παίρνω το λεωφορείο κάθε πρωί. Με βολεύει. Αυτό είναι υπέροχο. Πόσο διαρκεί η διαδρομή σας? Συνήθως διαρκεί περίπου 30 λεπτά, ανάλογα με την κίνηση. Όχι πολύ άσχημα. Απολαμβάνετε τις βόλτες με το λεωφορείο? Ναι, μου αρέσει να ακούω μουσική ή να διαβάζω κατά τη διάρκεια της βόλτας. Αυτό ακούγεται χαλαρωτικό. Προτιμώ να κάνω ποδήλατο στη δουλειά. Για αυτή είναι μια υγιεινή επιλογή. Πόσο καιρό σας παίρνει? Περίπου 20 λεπτά. Είναι ένας ωραίος τρόπος για να ξεκινήσω τη μέρα μου. Μάθημα 26. Συνειδητοποίηση κυβερνοασφάλειας. Γεια σου Άννα, φρόντισα να χρησιμοποιήσω ισχυρούς κωδικούς πρόσβασης και να ενεργοποιήσω τον έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων. Αυτό είναι έξυπνο. Η κυβερνοασφάλεια είναι τόσο σημαντική αυτές τις μέρες. Συμφωνώ. Έχετε λάβει μέτρα για την προστασία των λογαριασμών σας στο διαδίκτυο? Ναι, ενημερώνω τακτικά τους κωδικούς πρόσβασής μου και αποφεύγω να χρησιμοποιώ τον ίδιο παντού.
Αυτή είναι μια καλή πρακτική. Βοηθά να διατηρήσετε τις πληροφορίες σας ασφαλείς. Ακριβώς. Επίσης, αποφεύγω να κοινοποιώ προσωπικές πληροφορίες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πολύ σοφό. Είναι εύκολο για τους hacker να συλλέγουν πληροφορίες με αυτόν τον τρόπο. Ναι. Η ενημέρωση σχετικά με τις απειλές για την ασφάλεια είναι επίσης ζωτικής σημασίας. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε συμβουλές για το πώς να παραμείνετε ασφαλείς στο διαδίκτυο. Μάθημα 27. Συμβουλές ταξιδιού. Γεια σου Άννα, έχεις ακούσει για βίζα κατά την άφιξη για τουρίστες? Ναι, έχω. Μπορούν να είναι ιδανικά για αυθόρμητα ταξίδια. Ακριβώς. Έχετε σκεφτεί να ταξιδέψετε κάπου που το προσφέρει αυτό? Σκέφτομαι μια επίσκεψη σε μερικές χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ποιες χώρες βρίσκονται στη λίστα σας? Η Ταϊλάνδη και η Μαλαισία βρίσκονται στην κορυφή. Έχουν όμορφα τοπία. Και οι δύο είναι φανταστικές επιλογές. Έχετε ελέγξει τις απαιτήσεις βίζας? Ναι, το έκανα. Είναι υπέροχο που επιτρέπουν την εύκολη είσοδο στους τουρίστες. Απολύτως. Κάνει το ταξίδι πολύ πιο βολικό. Μάθημα 28. Έβρεση της σωστής τσάντας. Καλημέρα Άννα, θέλω μια τσάντα ζώνης που να χωράει το τηλέφωνο, το πορτοφόλι και τα κλειδιά μου. Αυτό είναι πρακτικό. Έχετε βρει κάποιο που σας αρέσει? Είδα μερικά στο διαδίκτυο, αλλά δεν είμαι σίγουρος για το μέγεθος. Είναι σημαντικό να αποκτήσετε ένα που να ταιριάζει σε όλα χωρίς να είναι ογκώδες. Ακριβώς. Θέλω κάτι κομψό αλλά λειτουργικό. Έχετε σκεφτεί τα χρώματα? Μια ουδέτερη απόχρωση θα μπορούσε να ταιριάζει με όλα. Καλή ιδέα. Σκεφτόμουν το μαύρο ή το μπλε ναυτικό. Αυτές είναι κλασικές επιλογές. Προτιμάς το χιαστή ή το στυλ της μέσης? Νομίζω ότι ένα χιαστή θα ήταν πιο άνετο για μένα. Μάθημα 29. Ιστορίες από το παρελθόν. Γεια σου Άννα, όλα ήταν τόσο διαφορετικά όταν ήταν μικρή. Το να την ακούς ήταν σαν να ζωντανεύει η ιστορία. Λατρεύω τέτοιες ιστορίες. Μας δίνουν μία εικόνα του παρελθόντος. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να ακούς για τις αλλαγές με την πάροδο του χρόνου. Ποια ήταν η πιο ενδιαφέρουσα ιστορία που ακούσατε από αυτήν? Μίλησε για τη ζωή χωρίς τεχνολογία. Ήταν μια πιο απλή ζωή. Είναι τόσο ενδιαφέρον. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή χωρίς smartphone. Δικαίωμα, είναι εκπληκτικό πόσο έχει εξελιχθεί η ζωή μας. Νομίζω ότι πρέπει να τεκμηριώσουμε αυτές τις ιστορίες για τις μελλοντικές γενιές. Μάθημα 30. Ιστορικές γνώσεις. Καλημέρα Άννα, ήξερες ότι αυτό το μέρος παραδόθηκε από ένα σημαντικό ιστορικό γεγονός? Πραγματικά, τι ήταν αυτό? Αφιερώθηκε συνολικά στη διάσωση της Ένωσης χωρίς πόλεμο. Γοητευτικός. Πώς τα κατάφεραν? Χρησιμοποίησαν διπλωματικές προσπάθειες για να επιλύσουν τις εντάσεις. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για την επίλυση των συγκρούσεων. Ακριβώς. Στην πόλη βρίσκονταν εκείνη την εποχή πράκτορες των ανταρτών. Εκπληκτική επιτυχία.
Πρέπει να ήταν μια τεταμένη ατμόσφαιρα. Ναι, αλλά δείχνει τη δύναμη της ειρήνης έναντι της βίας. Μάθημα 31. Λήψη αποφάσεων. Για σου Άννα, ως ανώτερη μάνατζερ, τι πιστεύεις για αυτή την κατάσταση? Συμφωνώ. Η προσαγωγή μιας ανώτερης αρχής θα μπορούσε να βοηθήσει στην επίλυση των προβλημάτων. Ναι, μερικές φορές μια εξωτερική προοπτική είναι ανεκτήμητη. Ακριβώς. Μπορεί να προσφέρει νέες ιδέες και λύσεις. Ποιες ιδιότητες πρέπει να αναζητήσουμε σε αυτή την αρχή? Θα πρέπει να έχουν εμπειρία και καλό ιστορικό στην επίλυση συγκρούσεων. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ζωτικής σημασίας για την απόκτηση εμπιστοσύνης της ομάδας. Απολύτως. Μια σεβαστή φιγούρα μπορεί να ενώσει και να παρακινήσει την ομάδα. Ας σκεφτούμε κάποιους υποψηφίους πριν από την επόμενη συνάντησή μας. Μάθημα 32. Πανεπιστημιακές επιλογές. Για σου Άννα, έχεις ακούσει για το Πανεπιστήμιο του Γκουέλφ? Ναι. Είναι γνωστό για τα ισχυρά του προγράμματα στη γεωργία και τις περιβαλλοντικές επιστήμες. Δικαίωμα. Τι γίνεται με το Πανεπιστήμιο του Βατερλό? Είναι επίσης ένα υπέροχο σχολείο, ειδικά για τη μηχανική και την επιστήμη των υπολογιστών. Απολύτως. Έχω ακούσει επίσης καλά λόγια για το Πανεπιστήμιο Wilfrid Laurier. Ναι, έχουν ένα φανταστικό επιχειρηματικό πρόγραμμα και μια ζωντανή ζωή στην Πανεπιστημιούπολη. Ποιο θα σκεφτόσασταν αν επιλέγατε? Νομίζω ότι θα έκλεινα στο Γοταρλού για τις ευκαιρίες συνεργασίας του. Είναι μια έξυπνη επιλογή. Η πρακτική εμπειρία είναι ανεκτήμητη. Μάθημα 33. Διαχείριση του άγχους. Καλημέρα Άννα, προσπαθώ βαθιές αναπνοές και θετική αυτοομιλία για να διαχειριστώ το άγχος. Αυτό είναι υπέροχο. Αυτές οι τεχνικές μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν να ηρεμήσει το μυαλό. Θα το δοκιμάσω. Τι άλλο μπορώ να κάνω για να νιώσω πιο χαλαρή? Μπορείτε να δοκιμάσετε τον διαλογισμό. Είναι εξαιρετικό για επίγνωση και διάβγεια. Έχω ακούσει γι' αυτό. Πώς ξεκινάς το διαλογισμό? Απλώς βρείτε έναν ήσυχο χώρο, καθίστε αναπαυτικά και επικεντρωθείτε στην αναπνοή σας. Ακούγεται αρκετά απλό. Διαλογίζεστε τακτικά? Ναι, προσπαθώ να διαλογίζομαι για λίγα λεπτά κάθε μέρα. Να το προσθέσω στη ρουτίνα μου. Κάποια άλλη συμβουλή? Μάθημα 34. Ο πειρασμός της μαύρης σοκολάτας. Για σου Άννα, δεν μπόρεσα να μην πάρω λίγη μαύρη σοκολάτα για κέρασμα. Για σου Γιάννη, η μαύρη σοκολάτα είναι μια υπέροχη επιλογή. Τι σε έκανε να το επιλέξεις? Λατρεύω την πλούσια γεύση του και τα ωφέλη για την υγεία που προσφέρει. Αυτό είναι αλήθεια. Η μαύρη σοκολάτα είναι γεμάτη με αντιοξυδωτικά. Έχετε κάποια αγαπημένη μάρκα? Ναι, μου αρέσουν οι μάρκες που χρησιμοποιούν υψηλή περιεκτικότητα σε κακάο, περίπου 70% ή περισσότερο. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Ενισχύει πραγματικά τη γεύση. Πώς το απολαμβάνεις συνήθως? Μου αρέσει να το απολαμβάνω αργά, μερικές φορές συνδυάζοντας το με ξηρούς καρπούς ή φρούτα. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να χρησιμοποιήσετε μαύρη σοκολάτα σε συνταγές? Έχω. Προσθέτει υπέροχο βάθος σε μπράουνις και κέικ.